τυχερούς αριθμούς. 2,5 εκατομμύρια ευρώ μοιράζει η πρώτη κατηγορία. Πρώτο μπαλάκι αριθμός 2. Δεύτερο μπαλάκι αριθμός 26. Τρίτο μπαλάκι 16. Τέταρτο μπαλάκι αριθμός 13. Και πέμπτο μπαλάκι αριθμός 10. Μέχρι να βρούμε τον αριθμό Τζόκερ, για απόψε να πούμε ότι αύριο συμπληρώνονται 37 χρόνια από το θάνατο της διάσημης Αγκάθα Κρίστη, μιας γυναίκας που έδωσε το δικό της στίγμα στη σύγχρονη παγκόσμια λογοτεχνία. Πρόκειται για την κορυφαία συγγραφέα αστυνομικών μυθιστορημάτων, τη δημιουργό του μυστηριώδη detective Ηρακλή Πουαρό, πολλά έργα της οποίας έχουν μεταφερθεί και στον κινηματογράφο. Έργα της βέβαια έχουν ανέβει με επιτυχία και στο θέατρο με αποκορύφωμα τη διαφωνική πλέον ποντικοπαγίδα που παίζεται στο Λονδίνο πάνω από 60 χρόνια. Καταπληκτικό έργο βασικά. 60 χρόνια, μια ολόκληρη ζωή. Και δεν είναι τυχαίο που θεωρείται το μακροβιότερο έργο στην ιστορία του παγκόσμιου θέατρου. Ακριβώς. Μεγάλη αγωνία λοιπόν. Πάμε όμως τώρα να δούμε τον απόψινό τυχερό αριθμό Τζόκερ. Περιμένουμε να αδειάσει η πληροφορία. Βεβαίως. Και βέβαια η αγωνία όλων είναι πολύ μεγάλη. 2.500.000 ευρώ είναι. Έτσι, 2 εκατομμύρια. Και να πούμε βέβαια τους αριθμούς που ήδη βλέπουμε, ότι είναι το 2, το 26, το 16, το 13, το 10. Αν θέλεις να επαναλαμβάνεις και εσύ. 2, 26, 16, 13 και 10. Και περιμένουμε τον αριθμό Τζόκερ. Άδειασε η πληρωτήρα, είμαστε έτοιμοι να βρούμε και τον αριθμό Τζόκερ. 20 μπαλάκια θα μπουν μέσα στην πληρωτήρα, από το 1 μέχρι και το 20. Αριθμός Τζόκερ για σήμερα λοιπόν είναι το 4. Να πούμε τους τυχερούς αριθμούς. 2, 26, 16, 13, 10 και ο αριθμός Τζόκερ το 4. Να το επαναλάβουμε και με αριθμητική σειρά. 2, 10, 13. 4. Δεύτερο μπαλάκι αριθμός 2. Τρίτο μπαλάκι αριθμός 3. Τέταρτο μπαλάκι αριθμός 6. Πέμπτο μπαλάκι και πάλι αριθμός 6. Τρέλα. Κληρώσεις Λότο, Τζόκερ και πρώτο. Να πούμε ότι η επόμενη μας κλήρωση θα είναι τριπλή και θα πραγματοποιηθεί την Κυριακή. Καλό βράδυ, καλή νύχτα σε όλους. Καληνύχτα και καλά κέρδη.